Είναι μια χαρά. Ναι. Και τα πιζού της. Ναι. Και τις γούνες. Ναι. Ήμουνα μια χαρά. Αχ, ρε κούλα. Αχ, ρε κούλα. Έκανε πλάτες. Ποιος? Η κούλα. Σε ποιον? Τα παιδιά μου με τους Πακιστανούς. Το κατάλαβες? Με Πακιστανούς, να πάνε με Πακιστανούς. Καθήκανε οι Έλληνες. Καθήκανε. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Το επιτρέπει κανένας πατέρας αυτό το πράγμα να πάει το παιδί του σε Πακιστανό? Δεν είναι τόσο τρομερό, Βρυγιάννη μου, ηρέμησε. Αχ. Αχ. Κούλα. Κούλα. Εγώ τι θα περάσω. Δώσε το δράμα. Δεν φτάνει αυτό μόναχα ήταν. Για πες, Γιάννη μου. Το καλό θα σε πάω. Το καλό είναι ότι παρέσανε και τη μάνα τους με Πακιστάν. Το καλό είναι ότι παρέσανε και τη μάνα. Η μάνα τους, ναι. Ναι, Ανίτα. Η κούλα. Η κούλα. Τα Πακιστανό και η κούλα. Και η κούλα, ναι. Αχ, ρε κούλα. Κουράστηκα μαζί του, έπινε. Η κούλα. Όταν τον έβλεπα φοβόμουν και έπαιρνα τα παιδιά μου στον δρόμο, ήταν ταλισμένα και έφυγα έξω. Ούτε του φύγαμε μωρά. Εσύ το χάλασες στο σπίτι. Που είχα τα μωρά μου. Εσύ το χάλασες στο Εγώ σπίτι. βρήκα στους Πακιστανούς αγάπη, στους Αγάπη γονείς στους μου που Πακιστανούς, σέβονται, εγώ άντρες που τους αγάπησα. σέβονται τα παιδιά αυτά. Ούτε εγκόμενο έχω, όλοι το λένε και οι γονείς μου. Αχ, ρε κούλα. Με έχει χτυπήσει τα νοσοκομεία, έχουν αντίγραφα το κρατικό που έχει πετάξει ελικόπτερο. Δάχτυλα και έλεγε πες στη μαμά σου όταν είχα μικρά τα παιδιά μου ότι κόπηκες με τη σαλάτα. Πάντως πέταξε ο Ορίστε. Ταράχομαι, μέτρεχε. Λοιπόν, κεφάλια, ψέματα λέω. Αν είμαι. Πόσα ψεύτρα- κεφάλια έχεις εσύ και σου λέω? Όχι, δεν καταλαβαίνω. Τα τασάκια, τα κεφάλια. Ερχόταν η μάνα μου να με βγάλει βόρτα. Αν πως έχεις περισσότερα κεφάλια και έχει Δεν μείνει το ένα καταλαβαίνετε τώρα. κύριε Ανίτα, Είναι σας λέω. ψέματα αυτά που Με τα κάντρα μου χτύπαγε τα αίματα, οι κάνατε? γείτονες. Ποια? Τι να σας πω. Τι να σας πω. Αχ, Εγώ για κούλα. να διαλύσω ένα σπίτι 27 χρόνια, φαντάστε πόσο. Αχ, κούλα. Και το έχω επιδιώξει να γίνω μία άλλη. Αχ, ρε. Σ' αγαπάω, ρε κούλα. Φάτα όλα στην άκρη και άσε τώρα πίνας. Έλα ρε κούλα. Σε έφταιγες πάρα πολύ. Αχ. Έχασε ένα στολίδι γιατί. Άστα στην άκρη όλα. Όχι, δεν τα αφήνω, δεν μπορώ Άστα. μαζί σου Άστα πια. κούλα. Άστα και έλα μαζί μου. Και τι άνθρωπο έχασε. Να δείτε τι είναι. Έπεσε στα πόδια. Τα ζήλια του είναι όλα αυτά. Αχ, κούλα. Αχ, κούλα. Δεν ξέρω αν θα φτιάξει. Αχ, Αυτός με έδιωξε με τον τρόπο του. αχ, ρε κούλα. Αχ, ρε κούλα. Αχ, Γιάννη, μας έχεις τρελάνει εδώ μέσα σήμερα. Μας τρέλανε, Γιάννη μου. Μας τρέλανε σε όλους εκτός από την κούλα. Τρέλα. Δεν καταλαβαίνεις. Έλα, την κούλα!